Στο προηγούμενο επεισόδιο, το ταξίδι της ιστορίας του Πόντου έφτασε μέχρι το 63 π.Χ., δηλαδή στη δυναστεία των Μυθριδατών. Μετά το θάνατο του τελευταίου βασιλιά, Μυθριδάτη του Έκτου, οι Ρωμαίοι προσάρτησαν τον δυτικό Πόντο στην κυριαρχία τους. Τα δε υπόλοιπα εδάφη τα διένυμαν σε τοπικούς ατράπες και ηγεμόνες που είχαν συνεργαστεί μαζί τους εναντίον του Πόντιου Μυθριδάτη. Κατά τη διάρκεια της Ρωμαιοκρατίας που ακολούθησε μετά το θάνατο του Μυθριδάτη, η πρόοδος δεν ανακόπηκε. Οι Έλληνες διατηρούσαν τη γλώσσα τους, τη θρησκεία τους, τον πολιτισμό τους, καθώς και όλα τα προνόμια που τους είχαν δοθεί. Ειδικά η τραπεζούντα εξακολούθησε να αυτοδιοικείται και να προοδεύει, όπως παλιά, τότε που ήταν πόλης κράτος. Λόγω της ευνοϊκής γεωγραφικής θέσης που κατήχε, αναδείχθηκε σε υπαριθμόν ένα εμπορικό κόμβο, αφού το λιμάνι της εξυπηρετούσε τους δρόμους από και προς τη Συρία, την Περσία, την Ινδία, την Κίνα, αλλά και ολόκληρη την Ευρώπη. Οι εχθροί καραδοκούσαν και την πρόοδό τους την διέκοψαν οι Γόθοι, ένας γερμανικός λαός, ο οποίος ξεκίνησε από τη σημερινή Κρυμαία και ενώ η τραπεζούντα διέθετε διπλά τείχη και αξιόλογη ρωμαϊκή φρουρά, ιτήθηκαν και οι Γόθοι τους κατέκτησαν. Ως εκ τούτου εσφάγιασαν πολύ πληθυσμό, άνδρες και γυναίκες τους πήραν εχμαλό τους και τους πούλησαν στα σκλαβοπάζαρα και έκτοτε η τραπεζούντα έπεσε σε δυσμένεια και αφάνεια που λέμε. Οι Ρωμαίοι ανακατέλαβαν τα εδάφη και μετά από πολλά χρόνια, όταν η πόλη έγινε βάση της πρώτης ρωμαϊκής λεγεώνας, άρχισε να ξαναβρίσκει μερικό στην παλιά της Έγλη. Επί αυτοκράτορα Διοκλητιανού, στα τέλη του 3ου αιώνα μετά Χριστόν, ο Πόντος διαιρέθηκε σε τρεις περιφέρειες. Η πρώτη ήταν ο Διόσποντος, που περιλάμβανε το δυτικό τμήμα του Πόντου μέχρι τον Θερμόδοντα ποταμό και περιείχε τις πόλεις Αμάσια, Μητρόπολη και Πρωτεύουσα, την Αμισό, Άνδραπα, Ζήλα, Ευχάητα, Ήβορα, Λεοντόπολη και την Σινόπη. Η δεύτερη περιφέρεια ονομαζόταν Πολεμονιακός και περιλάμβανε τον Ανατολικό Πόντο με τις πόλεις Νεοκεσάρια ως Μητρόπολη και Πρωτεύουσα, την Κερασούντα, τα Κόμανα, το Πολεμόνιο και την Τραπεζούντα. Η τρίτη περιφέρεια ήταν η Αρμενία Α και αποτελούνταν από την περιοχή του Άνω Εφράτη με τις πόλεις Σεβάστια, Μητρόπολη και Πρωτεύουσα, Κολωνία, Νικόπολη, Σεβαστούπολη και Σάταλα. Αυτές οι τρεις περιφέρειες διατηρήθηκαν έως το 535 μετά Χριστόν, οπότε και με διάταγμα του αυτοκράτορα Ιουστινιανού συγχωνεύτηκαν σε δύο με το όνομα Ελληνόποντος. Αργότερα, τον 7ο και τον 8ο αιώνα μετά Χριστόν, οι Βυζαντινοί τις κατέστησαν στρατιωτικό κέντρο εφοδιασμού στους πολέμους, πρώτα εναντίον των Περσών και μετέπειτα κατά των Αράβων. Μετά τον διαχωρισμό της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας σε Ανατολική και Δυτική επί Μεγάλου Θεοδοσίου, ο Πόντος αποκτά ιδιαίτερη σπουδαιότητα, καθώς αποτελεί πλέον προπύργιο της Ανατολικής Ρωμαϊκής Περιφέρειας. Ο Μέγας Κωνσταντίνος, που κυριάρχησε από το 306 έως το 337 μετά Χριστόν, θέλοντας να στερεώσει το κράτος του και οθούμενος από τη μητέρα του Ελένη, έδειξε φιλοχριστιανικά αισθήματα στον Ελληνισμό και εν γέννη στον Πόντο. Στον ελληνικό πληθυσμό του Πόντου, οι πατέρες της Εκκλησίας δεν δυσκολεύτηκαν να κηρύξουν και να διαδώσουν το Ευαγγέλιο, όπως και πράγματι υιοθετήθηκε από τους κατοίκους. Ο χριστιανισμός με τη σειρά του βοήθησε να εδρεωθούν τα ήθη και τα έθιμα των Ελλήνων, διότι η ελληνική γλώσσα, εκτός από μιλουμένη, ήταν και γραπτή. Πρώτος κήρυκας του Ευαγγελίου στον Πόντο υπήρξε ο Απόστολος Ανδρέας, ο αποκαλούμενος Πρωτόκλητος και έπειτα ο Πέτρος. Ο Απόστολος Ανδρέας κήρυτε στις πόλεις, κυρίως στις παράλιες, αλλά και στην Αμασία και στην Νεοκεσάρια, που ήταν πιο μεγάλες. Ο Πέτρος στις πόλεις και κήρυτε και χειροτονούσε επισκόπους. Τον 3ο αιώνα, ο Αρχιεπίσκοπος Γρηγόριος Νεοκεσάριας, κηρύττοντας, πίστευε και θεωρούσε απαραίτητο ότι ο χριστιανισμός πρέπει να συνυπάρχει με την ελληνική φιλοσοφία, επηρεασμένος αναμφίβολα από τον μεγάλο διδάσκαλο της Εκκλησίας, τον Αλεξανδρινό Οριγένη.
Έτσι, λόγω αυτού, διασώθηκε και μεταδόθηκε η ελληνική φιλοσοφία στον τότε κόσμο της ευρύτερης περιοχής. Οφείλουμε εδώ να επισημάνουμε ότι η καθιέρωση του χριστιανισμού δεν ήταν εύκολη υπόθεση. Ο εθνικισμός, σε συνδυασμό με την επικρατούσα ειδωλολατρεία, έλαβε οξύτατες διαστάσεις και προκάλεσε πολλά δεινά στους οπαδούς της νέας θρησκείας. Ο αυτοκράτορας Διοκλητιανός και μετάπειτα ο Μαξιμιανός εκήρυξαν τον πόλεμο εναντίον των χριστιανών. Επί 10 χρόνια έσφαζαν, έκαιγαν όσους χριστιανούς έπεφταν στην αντίληψή τους, πάρα πολύ φοβούμενοι ότι θα είναι τα επόμενα θύματα, πάλι ξαναγίνονταν πάλι ειδωλολάτρες για να γλιτώσουν. Τελικά, παρόλους τους φόβους και τα βάσανα και τους βασανισμούς, ήσαν και κάποιοι οι οποίοι τα γνώρισαν όλα. Και πρώτος ήταν ο Ευγένιος ο Τραπεζούντιος μαζί με τους φίλους του Ουελαρενανό και Κανίδιο. Εισήλθαν και ρήμωσαν το ναό του Μύρδα, κάτι αντίστοιχος με το δικό μας τον Άδη, και ερήμωσαν τα πάντα. Ως εκ τούτου συνελήφθησαν από έναν, θα λέγαμε ας πούμε, δούκα τότε σατράπη, τον Λυσία, ο οποίος τους σκότωσε και τους τρεις. Έκτοτε η Εκκλησία τον ανακήρυξε Άγιο, ο οποίος γιορτάζεται στις 7 Μαρτίου. Την ίδια εποχή περίπου θανατώθηκαν και 40 μάρτυρες από τη Σεβάστια. Ο Μέγας Κωνσταντίνος, με την προτροπή της μητέρας του, όταν ανέλαβε μετά τους δύο αυτοκράτορες αυτούς, επισημοποίησε την χριστιανική θρησκεία σαν επίσημο δόγμα πλέον της αυτοκρατορίας του. Θα ήταν παράληψη να μην κάνουμε ιδιαίτερη μνήμα σε ένα από τα προπύργια του ποντιακού χριστιανισμού. Στην επαρχία της Ματσούκας Τραπεζούντος βρίσκεται η σεβασμιότερη από όλες τις μονές του πόντου, η Παναγία Σουμελά. Η παράδοση αναφέρει έτος κτίσης το 386 μετά Χριστόν από τους Αθηναίους ιερομόναχους Βαρνάβα και Σοφρόνιο, οι οποίοι με την καθοδήγηση της Παναγίας που εμφανιζόταν στον ύπνο τους, έφτασαν στο όρος Μελά και βρήκανε την εικόνα σε ένα σπήλαιο. Εκεί ανέγειραν προς τιμήν της ένα ναό και στη συνέχεια το μοναστήρι. Το όνομα Παναγία Σουμελά προέρχεται από τα ποντιακά που σημαίνει «Η Παναγία στο ίσον σου, όρο Μελά, ίσον Σουμελά». Ας επανέλθουμε όμως στην ιστορική μας αναδρομή και ας πάμε να εξετάσουμε τη θέση του ποντιακού ελληνισμού κατά την περίοδο της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας. Η στρατηγική θέση του πόντου και ειδικά του ανατολικού τμήματος ήταν σπουδαία. Από τις περιοχές τους, η κεντρική διοίκηση μπορούσε και να παρακολουθεί και να ελέγχει τις κινήσεις του κάθε επιδρομέα, εμποδίζοντάς τον να προωθηθεί προς τη Μικρά Ασία. Ως αποτέλεσμα αυτών των ενεργειών ήταν οι συνεχείς αγώνες ανάμεσα στο Βυζάντιο και την Περσία, αλλά και ανάμεσα στο Βυζάντιο και σε άλλα γειτονικά μη χριστιανικά κράτη που εποφθαλμιούσαν τα εδάφη του Πόντου. Η σημαντική θέση του Πόντου που πρώτοι οι Ρωμαίοι είχαν εντοπίσει και ενισχύσει δεν άφησε αδιάφορους και τους Βυζαντινούς. Από τον 5ο αιώνα στάθμευε η Λέγκιο Πρίμα Ποντίκα, η πρώτη ποντιακή λεγιώνα, δηλαδή που ήταν διατεταγμένη να φυλάει τα ανατολικά σύνορα. Ο αυτοκράτορας Ιουστινιανός αντιλήφθηκε και αυτός με τη σειρά του τη σημασία της περιοχής και διέταξε να ανοικοδομηθούν όλα τα παραλιακά ποντιακά φρούρια των πόλεων και ειδικά τα ψηλά τείχη της Τραπεζούντας και της Ριζούντας. Η Τραπεζούντα κηρύσσεται πρωτεύουσα της περιφέρειας της Χαλδίας και αναλαμβάνει το ρόλο του προμαχώνα της αυτοκρατορίας από τα ανατολικά. Γίνεται σπαθή και ασπίδα για τις Βυζαντινές λεγεώνες, όσες φορές απειλήθηκε από τους Πέρσες, Άραβες και μετέπειτα από τους Τούρκους. Ένας πραγματικά δυνατός κυματοθράφστης στις αλλεπάλληλες επιθέσεις των ορδών των βαρβαρικών φυλών. Βυζάντιο και χριστιανισμός. Δρόμος πλατής αιώνες. Διάβα χωρίς σταματημό. Χωρίς αρχή και τέλος. Ένας αιώνας πάει μπροστά και άλλον αφήνει πίσω. Όπως ποτάμι βιαστικό, όλο ψυχές γεμάτο. Αστέρια, ήλιοι μια στιγμής, μες στον μακρύ το χρόνο. Ένα σημάδι μοναχά, την ιστορία τους αφήνουν. Και να οι Ρωμαίοι που ήρθαν, την πόλη του Βίζαντα να κάνουν Βυζάντιο. Τη δύναμή τους οι κατακτητές, στο πνεύμα να υποτάξουν, να μάθουν να μιλούν ελληνικά και στη σοφία των Ελλήνων να λουστούν. Ρωμιοί να γίνουν οι Ρωμαίοι
και ρωμιοσύνη είναι αρώμη, ρωμιοσύνη χιλιόχρονη, ο δικέφαλε αέτε, με πνεύμα γόνιμο και όχι με τη γλώσσα την ελληνική. Γνώρισαν το Ευαγγέλιο και στο Χριστό κοινώνησαν. Ό,τι οίκουον εις έκαστος τη ιδία διαλέκτο λαλούντων αυτών. Νέα εποχή, νέος Θεός. Ένας Θεός. Από Θεού άρξαστε. Ο παλιός κόσμος άλλαζε. Ο Πόντος άλλαζε. Και η Ελλάδα ήταν πάντα εκεί. Στον Πόντο, ο των Αποστόλων πρωτόκλητος Ανδρέας, την Εκκλησία του Χριστού ίδρυσε. Στη Σινώπη και την Αμισό. Ο Ευγένιος ο Τραπεζούντος. Ο Άγιος των Ποντίων. Γρηγόριος ο Νεοκεσάριας, ο Άγιος Ορθόδοξων και Καθολικών. Χιλιάδες οι πιστοί στο όνομα του Χριστού. Στον Πόντο η Αγία του Χριστιανισμού Ελένη γεννήθηκε. Στην πόλη που Ελληνούπολη την είπε ο γιος της, ο Κωνσταντίνος. Στην περιοχή αυτή του Πόντου, επειδή ήταν το άκρο της αυτοκρατορίας, εξελίχθηκαν οι ακρίτες. Οι ακρίτες ήσαν οι φρουροί οι οποίοι προστάτευαν από εξωγενείς παράγοντες την αυτοκρατορία. Και ο διασημότερος από όλους ήταν ο Βασίλης Ακρίτας. Από αυτούς έγιναν διάφορα θεατρικά, διάφορα τραγούδια και πολλοί θρύλοι. Και οι ακρίτες αυτοί ειροποιήθηκαν και πολλοί Έλληνες αισθάνονταν τυχεροί ότι στις τάξεις τους επικρατούσαν αυτοί οι ακρίτες. Ακρίτας όντες ελάμνεν, ακρίτας όντες ελάμνεν, σύμπαρα από τα μέαν, σύμπαρα από τα μέαν. Επέρνε και τον κελάμνεν, επέρνε και τον κελάμνεν, την ώρα πέντε αυλάκια, την ώρα πέντε αυλάκια. Ο ελληνισμός του Πόντου αναδείκνυε από τα αρχαία χρόνια σπουδαίες προσωπικότητες. Συνεχίζει να το κάνει. Τον 9ο αιώνα ξεπήδησαν από τα σπλάχνα του Πόντου δύο τέκνα του που διαδραμάτισαν σπουδαίο ρόλο στον ελληνισμό. Ο πρώτος είναι ο Αθανάσιος που μετέπειτα ονομάστηκε Αθωνίτης. Αυτοκράτορας τότε ήταν ο Ιωάννης Τσιμισκής. Η δεύτερη σημαντική πνευματική μορφή του Πόντου έζησε την ίδια περίοδο με τον Αθανάσιο. Ήταν ο Νίκων ο Μετανοήτε. Ήτανε φίλος του Αθανασίου, δια τούτο ο Νικηφόρος Φωκάς κάλεσε και αυτόν στην Κρήτη μετά την εκδίωξη των Σαρακινών και την απελευθέρωση από αυτούς να βοηθήσει τον ντόπιο πληθυσμό να ανακτήσει το φρόνημά του. Οι Σαρακινοί, εκτός από τον βίαιο εξισλαμισμό που είχαν επιβάλει, είχαν αποδεκατήσει και τους κατοίκους. Εξαιτίας αυτού, ο Νικηφόρος Φωκάς παρότρινε τους κατοίκους του Πόντου και της Μικράς Ασίας να μεταβούν στην Κρήτη και να εγκατασταθούν μονίμως για να ενισχύσουν τον ντόπιο πληθυσμό και την ελληνικότητά του. Όντως, οι Πόντιοι κατοίκησαν στη Μεγαλόνησο και μετέφεραν τα ήθη και τις παραδόσεις τους σε αυτή τη νέα γη. Γι' αυτό και υπάρχει μεγάλη ομοιότητα και στο ντύσιμο και στη λύρα και στους χορούς μεταξύ Κρητών και Ποντίων. Η σχέση του ποντιακού και του κρητικού στοιχείου συνεχίζεται. Το 1414, με την έγκριση των Βενετών, που ήταν οι κατακτητές της Κρήτης εκείνη την περίοδο, μετανάστευσαν από την Τραπεζούντα 880 οικογένειες Ποντίων και εγκαταστάθηκαν πάλι στην Κρήτη, κοντά στη Σιτία. Η περιοχή ονομάστηκε Τραπεζούντα και πράγματι βοήθησαν τους ντόπιους και τόνωσαν την ελληνικότητα της περιοχής. Έτσι, ο άπο-ελληνισμός του Πόντου ενώνεται με τον νότιο ελληνισμό της Κρήτης. Αυτοκρατορία της Τραπεζούντας. Νέος αετός ξεπήδησε στις τραπεζούς το κράστρο. Αητέντσο μονοκέφαλος, αητέντσο λαβωμένος. Αυτοκρατορικός αητός των Κομνηνών το κάστρο. Του Πόντου, του αιώνιου, του Πόντου της ψυχής μας.
και ήταν ο Αϊτός το σύμβολο της αυτοκρατορίας, ενός κρυμμένου όνειρου και μιας χαμένης δόξας. Νέος Αϊτός ξεπήδησε στον Πόντο γαντζωμένος. 9 χρόνια πάλευαν την πόλη να κρατήσουν. Τραντέλληνες μαχότανε και την ψυχή τους δώσαν. Τραντέλληνας είναι ο Αϊτός, ψηλά στα επουράνια. Κι ήταν οι μέρες δύσκολες και ο εχθρός θηρίο. Μαύρα πουλία τρόγνατον και άσπρα τριγυλίσκουν. Τραντέλλανε σκότωσαν και κείτε ματωμένος. Σον πόλεμον τραντέλλενας του Πόντου παλικάρι. Όπως αναφέραμε, το κράτος Τραπεζούντα κατά τη διάρκεια του αναδείχθηκε σε ισχυρό προπύργιο του ελληνισμού. Η υπηρεσία που πρόσφερε στους Έλληνες κατοίκους ήταν ανεκτίμητη, διότι όχι μόνο διατήρησε τον πολιτισμό του, αλλά τον ανέπτυξε και τον στερέωσε σε γερές βάσεις, ούτως ώστε να αντέξει στην επερχόμενη δοκιμασία από την τουρκοκρατία. Στην περίοδο της ακμής της αυτοκρατορίας, η Τραπεζούντα αναδείχθηκε σε σπουδαίο εμπορικό κέντρο από τα μεγαλύτερα του τότε γνωστού κόσμου και σε εξέχουσα εστία των ελληνικών γραμμάτων και τεχνών. Η αρχιτεκτονική αναπτύχθηκε πολύ με το χτίσιμο φρουρίων, εκκλησιών και δημοσίων κτηρίων. Μεγάλη ανάπτυξη επίσης παρουσίασαν η φυσική, τα μαθηματικά και η αστρονομία. Στη Σχολή Θετικών Επιστημών της Τραπεζούντας έρχονταν μαθητές από την Κωνσταντινούπολη και την Αρμενία. Η ζωγραφική είχε φτάσει σε μεγάλη ακμή και ειδικά οι αγιογραφίες, όπως αποδεικνύουν οι τοιχογραφίες της Αγίας Σοφίας Τραπεζούντας, η οποία ήταν μικρογραφία της Αγίας Σοφίας της Κωνσταντινούπολης. Γενικά, η Τραπεζούντα συνδύαζε σαν τοπίο όχι μόνο ομορφιά με τα φρούριά της, τα υψηλά τείχη, τα οικοδομήματα και τα ανάκτορά της, αλλά και εύνοια λόγω του κλίματός της, το οποίο ήταν ιδιαιτέρως ιδανικό. Οι Έλληνες Πόντιοι έδωσαν ιδιαίτερη βαρύτητα στη μόρφωση και στα γράμματα, κάτι που ξεχώρισε την εποχή εκείνη. Κατά τη διάρκεια των 258 ετών της αυτοκρατορίας της Τραπεζούντας, δεν έλειψαν οι συγκρούσεις με τους Σελτζούκους Τούρκους, λαό μογγολικής καταγωγής. Μετά τον αυτοκράτορα Αλέξιο τον Πρώτο, ο διάδοχός του Ανδρόνικος ο Πρώτος, ο επωνομαζόμενος Γίδος ή Γίδωνας, αντιμετώπισε με επιτυχία τον κίνδυνο που διέτρεξε η πρωτεύουσα Τραπεζούντα από τον Σουλτάνο του Ικονίου Αλαϊντίν Καϊκομπάτ, το έτος 1223. Ο Σουλτάνος ξεκίνησε από τη Θεοδοσιούπολη και περνώντας από διάφορες πόλεις, στρατοπέδευσε έξω από την Τραπεζούντα, στο χωριό Χορτοκόπη. Στην πρώτη μάχη που διεξήχθη μετά των 2 μερών, οι Τούρκοι έπαθαν πανολεθρία. Ο Σουλτάνος εξοργίστηκε από την ήττα και εξόρμησε προς την Τραπεζούντα με όλο τον στρατό του, κλείνοντας την επαφή μέσω της ξηράς. Οι κάτοικοι των προαστίων, όταν είδαν να πλησιάζουν οι εχθροί, έτρεξαν και κλείστηκαν εντός της οχυρής πρωτεύουσας, βοηθώντας παράλληλα τους υπόλοιπους στην άμυνα. Μετά από κάποιες ημέρες, ο Σουλτάνος μετακινήθηκε και στρατοπέδευσε κοντά στην πύλη του Αιγιαλού, που ήταν το μόνο ευάλωτο σημείο της πόλης. Ο χρόνος κυλούσε χωρίς κάτι το ιδιαίτερο μεταξύ των μερών, με αποτέλεσμα οι στρατιώτες να μένουν αδρανείς και να μειώνεται η επιφυλακή. Οι πολιορκούμενοι είχαν το πλεονέκτημα να παρατηρούν από τα ψηλά τείχη το στρατόπεδο των Τούρκων, ενώ αυτοί δεν γνώριζαν το παραμικρό για τους εντός παρευρισκομένους. Ο αυτοκράτορ της Τραπεζούντας Ανδρόνικος και οι στρατηγοί του εκτίμησαν πως η απόλυτα σωστή στιγμή είχε έρθει. Παρατηρώντας τους αντιπάλους τους να αδρανούν και να ασχολούνται με άσχετες από τον πόλεμο δραστηριότητες, άνοιξαν την πύλη τους και επιτέθηκαν με το υπηκό τους. Μια μέρα ο αυτοκράτορας Ανδρόνικος είδε τους Σελτζούκους να κάθονται επαναπαυόμενοι και να ασχολούνται με οτιδήποτε άλλο εκτός από επιφυλακή και επιτέθηκε εναντίον τους και τους έτρεψε σε φυγή. Ο Σουλτάνος μαζί με τους στρατηγούς του συνήλθαν σύντομα και προσπάθησαν να επιτεθούν πάλι, αλλά τη νύχτα που ήσαν έτοιμοι να επιτεθούν επικράτησε μία χιονοθύελλα και συνοδευόμενη από δυνατό άνεμο, από χαλάζι, από χιόνι κτλ. Αστραπές βροντές, το στράτευμα πανικοβλήθηκε, τα άλογα αφηνίασαν και ξεχύθηκαν και άλλοι έπεσαν σε χαράδρες, άλλοι σκοτώθηκαν μεταξύ τους κτλ. Και έτσι γλίτωσε η Τραπεζούντα. Στη Ματσούκα κοντά οι στρατιώτες του Ανδρόνικου συνέλαβαν τον Σουλτάνο, αλλά ο Ανδρόνικος του χάρισε τη ζωή. Έκτοτε ο Σουλτάνος δεν τον ξαναενόχλησε άλλο. Πάμε τώρα στις κοινωνικές ομάδες του Πόντου. Οι κύριες ομάδες του Πόντου,
που επικράτησαν το Μεσαίωνα ήσαν τρεις. Οι άρχοντες που ήσαν και οι μαριούχοι, οι ελεύθεροι επαγγελματίες και οι δουλοπάρικοι. Αυτοί οι άρχοντες ήσαν διαιρούντος σε δύο, στους άρχοντες και στους σχολάριους. Οι σχολάροι ήσαν Κωνσταντινουπολίτες, αλλά μετά την κατάληψη της Κωνσταντινούπολης από τους Φράγκους το 1204 έφυγαν και πήγαν στην αυτοκρατορία του Πόντου. Αυτοί οι σχολάροι και οι άλλοι, οι τιμαριούχοι, βοηθούσαν πάντοτε την αυτοκρατορία. Οι μικρομεσαίοι ήσαν καταστηματάρχες και αυτοί όλοι μεταξύ τους είχαν συνεννοηθεί απλώς να ευημερούν και να προσέχουν την οικογένειά τους και να πάνε όλα καλά. Και η τελευταία τάξη, οι δουλοπάρικοι, αυτοί δούλευαν στα κτήματα της εκκλησίας, το αυτοκρατορικά και των πλουσίων. Οι αυτοκράτορες δόριζαν ολόκληρα χωριά με τους κατοίκους και τους αγρούς σε μοναστήρια και ιδιαιτέρως στα τρία μεγαλύτερα, δηλαδή Σουμελά, Περιστερεώτα και Βαζελών. Η εκμετάλλευση αυτών των ακτιμώνων και των μελών της οικογένειάς τους ήταν στιγνή και ασίδωτη. Οι πολύματα αυτής της κατηγορίας είχαν διατηρηθεί και τα τελευταία χρόνια, πριν το 1922, αλλά εργάζονταν σε λίγο διαφορετικές συνθήκες. Αυτοί δούλευαν στα μετόχια και στα μοναστήρια και υπάγονταν σε δύο κατηγορίες, στους μορμίτες και στους ημισιαστές. Οι μορμίτες καλλιεργούσαν τα κτήματα των μονών με δικά τους μέσα και ως αντάλλαγμα έδιναν το 10% της οδειάς. Οι ημισιαστές που καλλιεργούσαν τα κτήματα με τα μέσα των μονών έδιναν το 50% της οδειάς στη μονή. Υπήρχε και ένα μικρό ποσοστό δουλοπάρικων που χρησιμοποιούνταν για τη φύλαξη και για τη συντήρηση των φρουρίων των μοναστηριών. Και φτάνουμε στην άλωση της Τραπεζούντας, κοντά στο 1461. Αλλά ας πάρουμε από την αρχή τα τελευταία γεγονότα. Ο Βυσαρίων, Μητροπολίτης Νικαίας και μετέπειτα Καρδινάλιος, γεννηθεί στη Τραπεζούντα το 1403, ανθρωπιστής, θεολόγος και φιλόσοφος, διαβλέποντας τον κίνδυνο που ερχόταν για τον Ελληνισμό, κατέληξε στο συμπέρασμα ότι η μόνη ελπίδα και σωτηρία μπροστά στον κίνδυνο των Τούρκων ήταν να προσανατολιστεί το Βυζάντιο προς τη Δύση, ζητώντας έμπρακτη βοήθεια. Προς επίτευξη αυτού του σκοπού έκανε πολλά διαβήματα προς τους παλαιολόγους και στους δεσπότες του Μυστρά. Παράλληλα, προσπαθούσε να υποκινήσει τον Πάπα της Ρώμης Πίο II, 1458-1464, να ετοιμάσει μία σταυροφορία για να σωθεί η πατρίδα, ο Πόντος, και να μην έχει την ίδια τύχη με την Κωνσταντινούπολη. Για βοήθεια αυτού του σκοπού, έγραψε λόγους εναντίον των Τούρκων, μετέφρασε στα λατινικά τον πρώτο Ολυνθιακό του Δημοσθένη και ανέλαβε διπλωματικές αποστολές προς όλους τους ηγεμόνες της Δύσης. Αν και ο Πάπας ανέλαβε προσωπικά πρωτοβουλία, δυστυχώς ουδής ηγεμόνα συγκινήθηκε. Όλες οι υποσχέσεις που είχαν δώσει οι Δυτικοί παρέμειναν στα χαρτιά, δηλαδή στις επιστολές που είχαν ανταλλάξει μεταξύ τους. Ο αυτοκράτορας Δαβίδ προέτρεψε τους γειτονικούς ηγεμόνες να συμμαχήσουν όλοι μαζί για να αντιμετωπίσουν τα τουρκικά στρατεύματα. Προχώρησε μάλιστα και ένα βήμα παραπάνω και πάντρεψε την κόρη του αυτοκράτορα Ιωάννη του IV, την πανέμορφη Θεοδώρα, με τον ηγέτη των Ασπροπροβατάδων, τον Τουρκομάνο Ουζούν Χασάν, ο οποίος κατήχε εδάφη στα δυτικά και συγκεκριμένα στη Σινόπη. Η Θεοδώρα αργότερα έγινε γνωστή με το όνομα Δέσποινα Χατούμ. Με αυτό το γάμο ισχυροποίησε τη συμμαχία και πίστεψε πως ο δρόμος προς τον Πόντο φυλασσόταν αρκετά. Με τους άλλους ηγεμόνες οι προσπάθειές του έμειναν άκαρπες. Ο Σουλτάνος, μετά την κατάληψη των Βαλκανίων και της Κωνσταντινούπολης, σχεδίασε με τους επιτελείς του και την κυρίευση του τελευταίου ελληνικού κράτους, της Ποντιακής Αυτοκρατορίας της Τραπεζούντας. Στη Βυθινία, 80.000 πεζοί και 60.000 υπείς περίμεναν τη διαταγή του Μωάμεθ του Δεύτερου να κινηθούν. Στη θάλασσα, 300 πλοία έπλεαν προς τον Πόντο με προορισμό πρώτα τη Σινόπη. Όταν τα καράβια έφτασαν στην πόλη, ο Ουζούν Χασάν δεν μπόρεσε να αντισταθεί και ήρθε σε συμφωνία και παραδόθηκε, παρόλο που είχε δώσει το λόγο του για συμμαχία στον αυτοκράτορα Δαβίδ. Δήλιασε τόσο πολύ που για τους όρους της παράδοσης έστειλε τη μητέρα του να διαπραγματευτεί. Έτσι η Τραπεζούντα έμεινε μόνη και ετοιμαζόταν να αντιμετωπίσει τον εχθρό με τις δικές της δυνάμεις. Ο Σουλτάνος έστειλε το στόλο του στη Σινόπη.
άρχισε να την πολιορκεί από θάλασσας και αυτός ανέλαβε να την πολιορκήσει από την ξηρά. Ενώ επιτίθετο μέσα οι στρατιώτες κρατούσαν γερά και δεν μπορούσαν να καταληφθεί η πόλη. Τότε ο στρατηγός του Σουλτάνου που λεγόταν Μαχμούτ έστειλε στον αυτοκράτορα Δαβίδ σημείωμα που του λέει «Αν δεν παραδοθείς μέσα σε 3 μέρες, κάποια στιγμή θα σας καταλάβουμε, θα διαλύσουμε την τραπεζούντα και θα σας σκοτώσουμε όλους και δεν θα μείνει τίποτα». Έκτοτε ο Δαβίδ τι να κάνει, αναγκάστηκε να παραδοθεί. Με τέτοια σαφήνεια έθεσε το δίλημα ο στρατηγός Μαχμούτ. Παράδοση και σωτηρία, η αντίσταση και θάνατος όλων. Οι τραπεζούντιοι ήταν γενναίοι πολεμιστές. Ο λαός ήταν με το μέρος του αυτοκράτορα. Υπήρχαν υψηλά και ανθεκτικά τείχη, διέθετε τηλεβόλα, υψηλό φρόνημα και αποθήκες γεμάτες από τρόφιμα και ανθρώπους και ζώα. Για 32 ημέρες η πόλη απέκρουε με γενναιότητα τις επιθέσεις από ξηρά και θάλασσα, επιφέροντας βαρύτατες απώλειες στους εχθρούς. Και ξαφνικά, ο Δαβίδ παρέδωσε την πόλη χωρίς περαιτέρω αντίσταση. Τι μεσολάβησε? Ποια ήταν η αιτία που ο αυτοκράτορας πήρε μια τέτοια απόφαση? Μελετητές και ιστορικοί του Πόντου έχουν καταλήξει σε διάφορα συμπεράσματα. Το επικρατέστερο απ' όλα είναι πως ο Δαβίδ, που δεν ήταν σταθερός στις απόψεις του, πίστηκε με διάφορες δικαιολογίες από τον άρχοντα Γεώργιο Αμυρούτζη, που κατήχε το υψηλό αξίωμα του υπεύθυνου της σηματιοθήκης του αυτοκράτορα, να παραδώσει την πόλη χωρίς αντίσταση. Αυτό είναι το πιθανότερο, διότι ο Αμυρούτζης ήταν πρώτος ξάδελφος του Μαχμούτ. Οι μητέρες τους ήταν αδελφές με καταγωγή από την τραπεζούντα. Επίσης, η άποψη αυτή ενισχύεται και από το γεγονός πως μετά την άλωση της τραπεζούντας, ο Αμυρούτζης απόλαυσε μεγάλες τιμές, ενώ οι υπόλοιποι συνάρχοντές του θανατώθηκαν. Η τραπεζούντα έπεσε και η αφεντιά εχάθη. Τζαμιά γινήκαν οι εκκλησιές. Κλείσαν τα μοναστήρια και η καμπάνα η βαριά έπαψε να σημαίνει. Σκλαβώθηκε η Γκιούλμπαχάρ και άσπρισαν οι Σελτσούκοι. Λύρα μου εσύ, Χιλέχρονος, λύρα του Πόντου η μάνα, στο κάστρο το Βυζαντινό, των Κομνηνών το κάστρο, γιατί έσβησε το όνειρο, γιατί ο αητός εχάθη. Κι εκεί που έτρεχε νερό, τώρα να τρέχει δάκρυ. Κι εκεί που φύτρωνε δεντρή, ο πόνος να φυτρώνει. Πώς να αντέξεις την Τουρκιά, πώς τη σκλαβιά να ζήσεις. Κρυφό θα γίνει το σχολείο, κρυφή και η εκκλησία. Κι η κόρη όπου αγαπά, τον έρωτα θα κρύψει. Πάνω στην πέτρα ο αμάραντος, το χρώμα του δεν χάνει. Πάνω στο στήθος ο σταυρός, την πίστη σημαδεύει. Από την αυτοκρατορία του Πόντου, το μόνο ελεύθερο μέρος που υπήρχε μέχρι και τότε ήταν η πρωτεύουσα η Τραπεζούντα, η οποία δυστυχώς αλώθηκε τις 2 Μαρτίου του 1461. Ο Σουλτάνος, όταν αλώθηκε η πόλη, διέταξε τον αυτοκράτορα Δαβίδ και την άρχουσα τάξη της Τραπεζούντας να παρουσιαστούν όλοι συγγυνεξοί και τέκνης και με τα υπάρχοντά τους ενώπιόν του. Αυτός από εκεί τους επιβίβασε σε πλοίο με προορισμό την Κωνσταντινούπολη και από εκεί έφυγαν και πήγανε στην Ανδριανούπολη όπου τους παρέθεσε εκτάσεις γης να τις καλλιεργούν και να ζήσουν από αυτό. Ο Σουλτάνος παρέμεινε στην Τραπεζούντα κάποιους μήνες ακόμα μέχρι να εδρεωθεί η καινούργια κατάκτησή του για τυχόν επαναστάσεις των Ελλήνων όπως και δεν έγινε κάτι. Από αυτό. Φεύγοντας έδωσε εντολή οι Ελληνίδες αρχοντοπούλες να εξισλαμιστούν και να παντρευτούν με αξιωματούχους του μουσουλμανικού κράτους και επίσης έδιωξε τους Έλληνες από τα τείχη της Τραπεζούντας που ήταν ο πυρήνας, η παλιά πόλη που λέμε μέσα, και τους έβγαλε εκτός στην ενορία της Αγίας Σοφίας και του Αγίου Φιλίππου. Έκτοτε στους Έλληνες δεν επιτρεπόταν να περάσουν τις 2 γέφυρες που ένωναν την πόλη με τα τείχη. Και τις εκκλησίες του Αγίου Ευγενίου και της Χριστοκέφαλης τις μετέτρεψε σε τζαμιά.
και ο Μωάμεθ ο δεύτερος είχε τακτοποιήσει τα πάντα σύμφωνα με τις επιθυμίες του, ανησυχούσε που ο Δαβίδ ζούσε και ήταν ο τελευταίος Έλληνας αυτοκράτορας. Ο υπόδουλος ποντιακός ελληνισμός θα μπορούσε να προσδοκά την ελευθερία του με αρχηγό αυτόν από τον τουρκικό ζυγό. Μέλημα λοιπόν του Σουλτάνου ήταν να τον αφανίσει. Η ευκαιρία που περίμενε δεν άργησε να φανεί. Η Θεοδώρα, σύζυγος του Ζουν Χασάν, η επωνομαζόμενη και Δέσποινα Χατούμ, η οποία ήταν ανιψιά του Δαβίδ, έστειλε επιστολές στο θείο της στην Ανδριανούπολη με τις οποίες ζητούσε να τη στείλουν στη Μεσοποταμία του Πόντου το γιο του Δαβίδ ή τον ανιψιό του Αλέξιο. Δυστυχώς, τις επιστολές αυτές τις παρέλαβε ο Αμυρούτζης και τις παρέδωσε στο Σουλτάνο φοβούμενος μήπως μαθευτεί και προκαλέσει στον ίδιο και στην οικογένειά του την οργή του Πορθητή. Το περιεχόμενο των επιστολών δημιούργησε υπόνοιες στον Μωάμεθ ότι ο Δαβίδ διαπραγματεύεται μυστικές συνεννοήσεις με τον σύμμαχό του Ουζούν Χασάν και πως ο Δαβίδ υποκινεί τον Ουζούν εναντίον των Τούρκων για να ελευθερώσουν τον Πόντο και να ανορθώσει την αυτοκρατορία του. Με διαταγή του Σουλτάνου, ο Δαβίδ, οι τρεις γη του ανάμεσα σε αυτούς και ο εξισλαμισμένος Γεώργιος, καθώς και ο ανιψιός του Αλέξιος ο Πέμπτος, οδηγήθηκαν σιδεροδέσμοι στην Κωνσταντινούπολη, όπου και θανατώθηκαν όλοι στις 26 Μαρτίου του έτους 1463. Η σύζυγος του Δαβίδ, Ελένη Κατακουζινού, που αναγκάστηκε να παρευρεθεί στη σφαγή των οικείων της, υπήρξε η τραγικότερη μορφή όλων. Ο Μωάμεθ διέταξε να μείνουν τα πτώματα άταφα για να γίνουν βορρά των Όρνεων. Η γενναία αυτοκράτηρα, αψηφώντας τη διαταγή, σαν άλλη Αντιγόνη, πήγε νύχτα και έθαψε με γυμνά χέρια τα πτώματα. Αργότερα φόρεσε μοναχικό σχήμα και κλείστηκε σε μια χειρένια καλύβα. Η άθλια ζωή που δίηγε, αναμειγμένη με πόνο και θλίψη, δεν διήρκησε πολύ και γρήγορα έσβησε. Μόνο δύο μέλη της οικογένειας των Κομνηνών πήραν χάρη από τον Σουλτάνο. Η θυγατέρα του Δούκα της Μυτιλίνης, σύζυγος του Αλέξανδρου Σκαντάριου Κομνηνού, που είχε χειρεύσει και ο μοναχογιός της Αλέξιος. Η παράδοση αναφέρει πως αιτία της χάρης αυτής ήταν η ομορφιά τους. Τη χείρα ο Σουλτάνος έκλεισε στο γυναικονίτη του μαζί με άλλες χριστιανές και τον Αλέξιο τον πήρε στην υπηρεσία του. Μία από τις θυγατέρες του Δαβίδ, του αυτοκράτορα, την οποία ο Σουλτάνος είχε κρατήσει για τον εαυτό του, φοβούμενος αντιδράσεις εκ μέρους της και για λόγους ασφαλείας την έκλεισε μαζί με άλλες αρχοντοπούλες σε ένα χαρέμι. Μία άλλη κόρη του Δαβίδ, η οποία ονομαζόταν Μαρία και ήταν πανέμορφη και οι Τούρκοι την ονόμασαν Γκιούλ Μπαχάρ, που σημαίνει άνθος της Άνοιξης, την επάντρεψε με το γιο του Βοιαζίτ το δεύτερο. Από την ένωση αυτή γεννήθηκε ο Σελίμ ο πρώτος, ο οποίος ήταν και αυτός μετέπειτα Σουλτάνος. Η Γκιούλ Μπαχάρ κατηγορήθηκε άδικα ότι υποστήριζε τους χριστιανούς και ως εκ τούτου εξορίστηκε μαζί με το γιο της στην Τραπεζούντα. Εκεί πέθανε το 1505 και προς τιμήν της οι Τούρκοι έχτισαν ένα μαυσολείο και έχτισαν ένα τζαμί το οποίο ονομάστηκε Χατουνιέ, που σημαίνει η Αρχόντισσα. Μετά την άλωση της Τραπεζούντας, πολλοί κάτοικοι για να γλιτώσουν από την καταπίεση των Τούρκων ανέβηκαν στα ορεινά και ειδικά στην περιοχή της Ματσούκας, όπου και έζησαν τα υπόλοιπα χρόνια της ζωής τους. Ο Ουζούν Χασάν δεν μπορούσε να ανεχθεί τον Οθωμανικό ζυγό και είχε αρχίσει να επιτίθεται εναντίον της τουρκοκρατούμενης αυτοκρατορίας της Τραπεζούντας από το έτος 1467. Είχε μάλιστα διαδοθεί ότι είχε καταλάβει τη συνόπη. Το όνομα του Χασάν, λόγω της αντίστασης εναντίον του Μωάμεθ, έγινε σύντομα θρύλος και οι φήμες αναφέρουν για τη γενναιότητά του, τη σωματική του δύναμη και το σταυρό που φορούσε στο δεξί του ώμο. Οι χριστιανοί στο πρόσωπό του βρήκανε ένα νέο αρχηγό και προστάτη και αναθάρισαν. Στους τοπικούς απελευθερωτικούς αγώνες που διεξάγονταν, η ελληνική και τουρκική παράδοση αναφέρει για την εξέγερση των Ματσουκαίων. Μία ημέρα Παρασκευή, που είναι όπως η δική μας Κυριακή, και οι πύλες της Τραπεζούντας ήταν ανοιχτές. Οι Ματσουκαίοι μαζί με τους φυγάδες της Τραπεζούντας επιτέθηκαν εναντίον της πόλης και την κυρίευσαν. Οι Τούρκοι, ξεπερνώντας το πρώτο ξάφνιασμα, αντεπιτέθηκαν με το στρατό και τους απόθυσαν. Πολλοί Ματσουκαίοι σκοτώθηκαν στη μάχη και άλλοι εχμαλωτίστηκαν. Τους εχμαλώτους τους οδήγησαν έξω από τα τείχη, στην πλατεία Μετάνιν, όπου τους σφάγιασαν.
Από τότε η πλατεία ονομάστηκε Γιαούρ Μεϊτάνι, που σημαίνει πλατεία των απίστων. Ο Σουλτάνος ανησύχησε όταν έμαθε τα νέα και το 1471 ετοίμαζε δυνάμεις για να αντιμετωπίσει τον επαναστάτη. Όμως ο Χασάν τον πρόλαβε και τον Μάιο του 1472 έγινε η επίθεση εναντίον της Τραπεζούντας από τις δυνάμεις του. Όρισε αρχηγό του στρατού τον Αλέξιο, τον γιο της Χίρας, που ήταν στην υπηρεσία του Σουλτάνου και είχε δραπετεύσει από το Σαράι καταφεύγοντας σε αυτόν. Ο Μωάμεθ, εναντίον του κινδύνου να χάσει την Τραπεζούντα, έστειλε στόλο για να την υπερασπιστεί. Άλλα στρατεύματα του Χασάν κατέλαβαν την Τοκάτη του Πόντου και την Κεσάρια της Καπαδοκίας. Ο Σουλτάνος ανέλαβε προσωπικά να αντιμετωπίσει τον Χασάν και με το στρατό του πέρασε απέναντι και κατασκήνωσε στην οικόπολη του Πόντου. Παράλληλα, ο Χασάν ετοιμαζόταν να δώσει τη μάχη εναντίον του αντιπάλου του. Την άνοιξη του 1473, οι δύο αντίπαλες δυνάμεις παρατάχθηκαν στην πεδιάδα της Σεβάστιας. Στην πρώτη αναμέτρηση σκοτώθηκαν 3 Τούρκοι στρατηγοί, μεγάλος αριθμός από αξιωματικούς και πολλοί στρατιώτες. Αυτή η απώλεια για τον Σουλτάνο ήταν ένα βαρύ πλήγμα και τον ανάγκασε να τεθεί ο ίδιος επικεφαλής του στρατεύματος. Η δεύτερη μάχη διεξήχθη στις 26 Ιουνίου 1473 στα σύνορα της πρώην αυτοκρατορίας της Τραπεζούντας. Οι δύο αντίπαλοι στρατοί αριθμούσαν 200.000. Η σύγκρουση αυτή ήταν σφοδρή, αιματηρή και πεισματική. Νικητής αναδείχθηκε ο Μωάμεθ λόγω του μεγάλου βεληνικού των πυροβόλων που διέθετε. Τα πυροβόλα αυτά ήταν και η αιτία που κατατρόμαξε τα άλογα με αποτέλεσμα να αφηνιάσουν στην κρίσιμη ώρα της μάχης και να διασκορπιστούν. Και στις δύο μάχες οι Έλληνες δεν έμειναν αμέτωχοι. Στον απελευθερωτικό αγώνα που διεξήγαγε ο Χασάν εναντίον του Σουλτάνου, είχε αναπτερωθεί το ηθικό τους και βοήθησαν με όλα τα μέσα, ακόμα και ως στρατιώτες στην υπηρεσία του Αλεξίου. Τελικά επικράτησαν οι Τούρκοι, αλλά ευτυχώς ακολούθησε μια ομαλότητα και ηρεμία. Με τα χρόνια που περνούσαν οι Σουλτάνοι, Σελίμο I, Σελίμο II και Μουράτο III, εξέδωσαν φυρμάνια που απαγόρευσαν την λαιλασία της Παναγίας Σουμελά και έτσι έσωσαν τη Μονή από την καταστροφή. Ειδικά ο Σελίμο I, γιος της Μαρίας Γκιουλμπαχάρ, επικύρωσε με χρυσόβουλο το έτος 1512 τα προνόμια που κατήχε η Μονή Σουμελά από την εποχή των Κομνηνών, ώστε να είναι εντελώς ασίδωτη και να δεσπόζει στα χωριά που κατήχε, καθώς επίσης και στους δουλοπάρικους των χωριών αυτών. «Κάτσε και γράψε ονόματα, κάτσε και μέτρα Ελλάδα. Η Άσονος και Κλεονίκης εγένοντο παιδες 8. Αριστοτέλης και Αφροδίτη, Φιλαρέτη και Πολύβιος, Αγισίλαος και Αθηνά, Λύσανδρος και Έλλη, κάθε όνομα και μια ιστορία, κάθε σπίτι και μια Ελλάδα, Αλέξανδρος και Δημήτριος Υψηλάντης, Ατός εν ο Πόντος Καρδόπομ, Ελλάδα εν ο Πόντος, νουνίζω αναχάπαρα και την πατρίδα μαροθυμώ. Και πώς να ανασπάλω, έναν κλούγνες ο νουμ, επτάκομος σάντα και Παναγία Σουμελά, Ματσούκα και Αιγιάννης Βαζελόνος, Τραπεζούντα και Αιγιώργης Περιστερεώτας, Φροντιστήριο Τραπεζούντας και Αργυρού Πόλεως, από Ανατολή και Δύση, όθεν και αντερώ, πνευματικά προπύργια του ελληνισμού αναστορούμε». Σιγά σιγά εκ μέρους των Τούρκων άρχισε να υπάρχει ανοχή και ελευθερία όσον αφορά το χριστιανισμό. Οι Έλληνες φανερώθηκαν ομαδικά και επίσημα, δηλώνοντας χριστιανοί. Για το τυπικό μέρος έπρεπε από μουσουλμάνοι να γίνουν πάλι χριστιανοί, ενώ στην ουσία ποτέ δεν είχαν αλλάξει. Οι κρυφοχριστιανοί ονομάστηκαν και Σταυριώτες, παίρνοντας το όνομα αυτό από το αμυγός χριστιανικό χωριό της Αργυρούπολης, το Σταυρίν. Αντίθετα με τον Ανατολικό Πόντο, στον Δυτικό και ιδιαιτέρως στα Μεσόγεια, ένα μεγάλο ποσοστό των Ελλήνων δεν άντεξε την καταπίεση και τη βία και αποχώρησε για πάντα από τον κορμό του έθνους, εκτός από μεμονωμένες περιπτώσεις στα λιμάνια. Στην Πάφρα του Δυτικού Πόντου, οι Έλληνες κάτοικοι σιγά σιγά εγκατέλειψαν τη χρήση της ελληνικής γλώσσας και μιλούσαν μόνο τουρκικά, αλλά διατήρησαν με φανατισμό την εθνότητα και τη θρησκεία.
Αντιθέτως, αρκετά χωριά του Ανατολικού Πόντου, στην περιοχή Όφη συγκεκριμένα, έγινε το αντίθετο. Δηλαδή, έχασαν τη θρησκεία τους, αλλά διατήρησαν τη γλώσσα τους. Τα μεγάλα μεταλλεία της Αργυρούπολης και της Νικόπολης αποτέλεσαν τα μεγαλύτερα καταφύγια των Ελλήνων, όπου συγκεντρώθηκαν εκεί από όλα τα μέρη του Πόντου για να βρουν σωτηρία ανάμεσα στον μεγάλο αριθμό των Ελλήνων, αλλά και δουλειά με τα σχετικά προνόμια. Σύμφωνα με τον Κανδυλάπτη, η Αργυρούπολη ιδρύθηκε από τους κατοίκους της γειτονικής Τζάχας στα μέσα του 16ου αιώνα. Κατά τους Τρίλους, ένας χωρικός της περιοχής είδε μία νύχτα τυχαία ένα κομμάτι μεταλλεύματος αργύρου να λάμπει. Το πήρε και το μετέφερε στη Τζάχα για να το εξετάσει ένας ειδικός. Στην περιοχή της Τσάγκας βρέθηκε ένα κοίτασμα και όταν ελέγχθηκε και αποφάνθηκαν ότι ήταν άργυρος, επεκτάθηκαν και στις γύρω περιοχές και ανακάλυψαν καινούργια κοιτάσματα. Ως εκ τούτου, αυτό μαθεύτηκε και πολλοί κάτοικοι της Τραπεζούντας για να γλιτώσουν από την καταπίεση ανέβηκαν και πήγαν να δουλέψουν στα ορυχεία. Ο οικισμός των ορυχείων μεγάλωσε και επίσης από τα γύρω χωριά της Χαλδίας κατέφυγαν όλοι για να δουλέψουν στα μεταλλεία. Οι οικογένειες των χριστιανών από 113 που ήσαν έγιναν 478 και κάθε μέρα ο αριθμός τους μεγάλωνε. Ο Σουλτάνος ο Μουράτ που έτυχε να περάσει από εκεί θαύμασε τη δουλειά που γινότανε και ανακήρυξε τα μεταλλεία αυτοκρατορική έκταση και έδωσε προνόμια στους μεταλλορύχους να μην πληρώνουν κεφαλικό φόρο. Αυτός ήταν και ο λόγος που επεκτηνόταν συνεχώς η ελληνική χριστιανική παρουσία και αυτός ήταν και ένας λόγος που ήταν συμπαγής η ομάδα και δεν ήσαν υποχρεωμένοι να αναξοπιστήσουν όπως σε άλλες περιοχές του Πόντου. Μετά την περίοδο που η λειτουργία των μεταλλείων της Αργυρούπολης διέσωσε όλο τον ποντιακό ελληνισμό, άρχισαν να εμφανίζονται προβλήματα από τις αρχές του 19ου αιώνα. Προσπάθεια εξισλαμισμού, γηγενών αυτοχθόνων ποντίων, υποχρεωτική στράτευση, οικονομική ανέχεια λόγω του ορεινού και δύσβατου εδάφους των οικισμών. Οι εντυνόμενοι ρωσοτουρκικοί πόλεμοι είχαν ως αποτέλεσμα τον εξαναγκασμό για μετακίνηση των πιο δραστήριων και ασυμβίβαστων μελών των κοινοτήτων της Αργυρούπολης προς την ομόδοξη Ρωσία. Μαζικές μεταναστεύσεις γίνονταν σε όλη την περίοδο της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, όμως κατά τον Πανάρετο το Παλίδι οι μαζικές περίοδοι μετανάστευσης προς τη Ρωσία είναι τρεις. Η πρώτη μεταξύ 1828-1832 από τις επαρχίες Κολωνίας, Νεοκεσαρίας, Ροδοπόλεως, Χαλδίας προς το Σοχούμι και την Κρυμαία. Η δεύτερη μεταξύ του 1856 και του 1864 από τις επαρχίες Τραπεζούντος και Θεοδοσιουπόλεως προς τις προηγούμενες ρωσικές περιοχές, αλλά επεκτάθηκαν και προς το Κουμπάν του Βόρειου Καυκάσου. Η τρίτη μεταξύ του 1878 και του 1884 που έγινε από όλες τις επαρχίες, ειδικά η επαρχία Θεοδοσιουπόλεως σχεδόν ερημώθηκε, ενώ και οι υπόλοιπες μειώθηκαν αρκετά. Ο προορισμός των μεταναστών ήταν το Κάρς, όπου το 1914 τα 77 χωριά του είχαν 75.000 Έλληνες, η Τσάλκα της Γεωργίας, το Βατούμ, το Σοχούμι και άλλα. Το τελευταίο κύμα μετανάστευσης προς τη Ρωσία έγινε το 1918 μετά την αναχώρηση του ρωσικού στρατού από τον Πόντο. Περίπου 300.000 Πόντοι μετακινήθηκαν αυτή την περίοδο προς τη Ρωσία. Ανάμεσα σε αυτούς, όσοι είναι φυσικό και οι Αργυροπολίτες. Οι Αργυροπολίτες και οι κάτοικοι των χωριών της Χαλδίας, όταν εγκαταστάθηκαν στη νέα τους πατρίδα, αμέσως οργανώθηκαν. Έκτισαν εκκλησίες και σχολεία, δημιούργησαν συλλόγους και θεατρικές ομάδες, εξέδωσαν εφημερίδες και έντυπα. Δυστυχώς όμως, ούτε στη Ρωσία, ούτε στον Πόντο, ούτε στη Μικρά Ασία, οι Έλληνες δεν μπόρεσαν πλέον να συνεχίσουν τις ζωές τους σε αυτά τα μέρη και τον 20ο αιώνα έγιναν όλα πλέον στάχτη. Πόντος ο ξεριζωμός, καντήλι μου σβηστό και εικόνισμα βουβό, πού τώρα να προσευχηθώ και σε ποιον να προστρέξω? Μήπως δεν γεννηθήκαμε σε αυτόν τον τόπο? Μήπως δεν ζήσαμε εδώ χιλιάδες χρόνια? Δεν τραγουδήσαμε εδώ? Δεν ερωτευτήκαμε? Δεν χτίσαμε εδώ τα σπίτια και τις εκκλησιές μας? Ποιος τόταξε να πεθάνουμε ή να ξεριζωθούμε έτσι?
τυφλή ιστορία και άκαρδη. 100 γενιές ελληνικής ψυχής σε αυτήν τη γη δοξάσαμε τον τόπο με το αίμα μας. Τιμήσαμε τον άρτο που κερδίσαμε, τα γράμματα που αναδείξαμε, το Θεό που πιστέψαμε. Μαύρη μοίρα και άδικη, δεν μπορώ να σε δεχτώ. Thank you.
Σαν κλαδό πάντα κάθομαι και θα σελίδωνίζω.